Καλησπέρα, είμαι ο Θάνος και θα παρουσιάσουμε αυτή τη στιγμή ένα πακέτο της Sinokin, το LIA ή LIA 800 όπως συναντάτε πολλές φορές στο διαδίκτυο. Είναι ένα από τα παλιότερα μοντέλα της Sinokin, σίγουρα το παλιότερο σε κυκλοφορία από αυτά που ήρθαν στα χέρια μου. Παρ' όλα αυτά είναι αξιοσημείωτο και θα σας δείξω τι εννοώ στην πορεία. Πάμε να δούμε λίγο το πακέτο του και συνεχίζουμε με το άτμισμα και τις εντυπώσεις μου. Και αυτή είναι η συσκευασία του LIA 800. Ανοίγοντας βλέπουμε το ηλεκτρονικό τσιγάρο, το manual, τα πιστοποιητικά, το φορτιστή και τα ταγκάκια του, τα οποία έρχονται σε αυτή τη συσκευασία. Είναι όλα συμπαγισμένα, βλέπετε εδώ, μαζεμένα, τακτοποιημένα τα πάντα. Λοιπόν, αυτό είναι το LIA. Είναι πάρα πολύ καλή ποιότητα και στο φινίρισμα της βαφής του και γενικά στο πακέτο. Το καπάκι είναι κουμποτό, δεν βιδώνει και ουσιαστικά σφινώνει εδώ σε αυτή τη μικρή εξοχή που έχει ο ατμοποιητής και πατάει κάτω στην πατούρα της μπαταρίας. Η μπαταρία είναι όπως όλες τις Sinokin με 3 κλικ και κάτω παστρού, ας τη δούμε και αυτή. Ξεκλειδώνει λοιπόν, κλειδώνει. Ο ατμοποιητής του, όπως και του LIA Pro, φαντάζομαι πρώτα εμφανίστηκε σε αυτό το μοντέλο, έχει την χαρακτηριστική εκκοπή ώστε να μπορεί να αναπνέει και να είναι εφικτή η τζούρα. Είναι πιο χαλαρή η τζούρα από το LIA Pro και πιο απολαυστική, θα το δείτε και στο βίντεο που θα ακολουθήσει παρακάτω. Αυτά με το πακέτο του LIA, δεν υπάρχει κάτι άλλο ιδιαίτερο να τονίσουμε. Ας το δούμε πώς είναι και στην πράξη. Ας το δούμε λοιπόν πώς ατμίζει και το LIA. Βγάζουμε το καπάκι, η μπαταρία είναι ξεκλείδωτη. Πάμε να πάρουμε κάποιες τζούρες. Πολύ ωραία γεύση. Το χτύπημά του είναι ικανοποιητικό. Η θερμοκρασία του ατμού δεν είναι τόσο κρύα όσο σε άλλους ατμοποιητές τάγκ και ίσως και σε αυτό να οφείλεται και η αρκετά καλύτερη απόδοση γεύσεων, τουλάχιστον σε κάποιες κατηγορίες γεύσεων. Όπως έγραψα και στο review, μετά από σχεδόν μια εβδομάδα δεν μου έχει παρουσιάσει πουθενά διαρροές. Ίσως σε αυτό φταίνε και τα καπάκια των τάγκ, είναι πάρα πολύ ποιοτικό. Απορώ γιατί δεν είχε μέχρι τώρα τη διάδοση και την αναγνώριση που του άξιζε αυτό το πακέτο. Ακόμη και τόσο καιρό μετά την κυκλοφορία του αποτελεί μάλλον το καλύτερο σύστημα tag που έχω ατμίσει σε τέτοιο μοντέλο. Αυτά με το LIA 800. Ευχαριστώ πολύ.